Καλησπέρα σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε ένα σενάριο κελύφους, ένα shell script, το οποίο όταν το εκτελέσουμε μέσα από το τερματικό θα μας δώσει τα βασικά χαρακτηριστικά του συστήματος Linux που χρησιμοποιούμε. Βασικά χαρακτηριστικά όπως είναι η μνήμη RAM, η έκδοση του πυρήνα, η σκληρή δίσκη, επεξεργαστής, μητρική, κάρτα γραφικών. Την πρώτη φορά που θα πάμε να τρέξουμε το σκριπτάκι θα πρέπει να του δώσουμε δικαίωμα εκτέλεση μέσω της change mode, της εντολής, και στη συνέχεια θα το εκτελέσουμε. Την πρώτη φορά θα μας ζητήσει κωδικό συστήματος και θα μας επιστρέψει αυτά, όπως είπα πριν, τα χαρακτηριστικά, δηλαδή το όνομα της συσκευής, τη μνήμη RAM, το μοντέλο της CPU, χαρακτηριστικά της μητρικής, μοντέλο μητρικής, κάρτα γραφικών, σκληρή δίσκη χωρητικότητα, το μοντέλο βασικά και το serial number, το λειτουργικό σύστημα που χρησιμοποιεί το σύστημα Linux, έκδοση πυρήνα και την τρέχουσα ημερομηνία που παίρνει αυτά τα στοιχεία, τα βασικά χαρακτηριστικά, τα specifications. Αν το ξανατρέξουμε, αλλάζει, το βλέπετε ο χρόνος. Το βασικό είναι ότι δημιουργείται ένα αρχείο το οποίο ονομάζεται PC Specs και η προέκταση, το όνομα της συσκευής, όπου μέσα καταχωρούνται όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι ανοίγω τις ρυθμίσεις, πηγαίνω εδώ, παίρνω ένα print screen, τα στοιχεία του υπολογιστή μου. Εδώ όμως αυτά καταχωρούνται σε ένα αρχείο κειμένου, μπορούμε να τα πάρουμε και να τα χρησιμοποιήσουμε. Επίσης, το βασικό είναι ότι μπορούμε να μπούμε μέσα στο σκριπτάκι και να το τροποποιήσουμε. Αυτό που έχω κάνει είναι χρησιμοποιώ βασικές εντολές του συστήματος και περνάω όλα τα στοιχεία σε ένα δεύτερο αρχείο, σε ένα αρχείο που λέγεται PC Specs, με όνομα, το όνομα της συσκευής. Αυτό γίνεται μέσω μιας μεταβλητής που χρησιμοποιώ name, η οποία καταχωρεί το όνομα της συσκευής. Αυτό είναι το σκριπτάκι και μπορείτε να το κατεβάσετε, να το κάνετε download και να το τρέξετε στο σύστημά σας ή στο εργαστήριο υπολογιστών. Εάν πάτε στο αποθητήριο στο G-Hub, λέγεται PC Specs, θα πάτε εδώ που λέει code και θα πατήσετε download zip. Έχω αναλυτικά τις οδηγίες, θα κατέβει ένα αρχείο ζυπαρισμένο, θα το αποσυμπιέσετε και θα πάρετε το αρχείο PC Specs SS για να το τρέξετε μέσα στο σύστημά σας. Έτσι, με αυτό το αρχείο διαταγών, σκριπτάκι, μπορείτε να έχετε για κάθε σύστημα στο εργαστήριο τα βασικά χαρακτηριστικά που θέλετε για κάθε μηχάνημα μέσα στο εργαστήριο υπολογιστών. Τρέχω ακόμη μια φορά και φυσικά το αρχιάκι που προκύπτει για κάθε μηχάνημα, δηλαδή στο εργαστήριο θα είναι PC Specs User 1, PC Specs User 2, User 3, μπορείτε αυτό να το στείλετε στο server, να το στείλετε σε μια άλλη συσκευή, όπου θα κρατάτε τα χαρακτηριστικά όλων των συστημάτων του εργαστήριου υπολογιστών. Αυτό ήταν το σκριπτάκι μας, μπορείτε να μπείτε να το κατεβάσετε και να το δείτε, αλλά και να το επεξεργαστείτε, να το τροπήσετε, να το κάνετε, να το προσαρμόσετε όπως θέλετε εσείς.